sé mi agenda. No sé nada más. Ven para acá, ven para acá. Γεια σα, κουτσινάκια, και αυτό είναι όλα, όλα είναι καριώτικα. Όλοι έχουν βάσει το καριώτικο. Γεια σα, όμορφα κουτσινάκια, γεια σα, λακόπεδα πανέμορφα και πάνε γλυκά. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ακόμη ζωντανό το Loka Report. Να σας πω ότι μπορείτε να στέλνετε τα μηνυματάκια σας, τα έχετε μάθει, αλλά εγώ θα σας το λέω σε περίπτωση που το έχετε ξεχάσει. Στο Twitter μας, at Loka Report MaTV, ή αλλιώς μπορείτε να στέλνετε τα μηνυματάκια σας στο Facebook, κάτω από τη φωτογραφία του Loka Report. Πώς είσαι, καλά είμαι, κουτσουνάκι μου. Καλά, δόξα τω Θεώ, Δευτέρα σήμερα. Τι! Τι είπες? Δόξα τον Θεώ, είναι Δευτέρα σήμερα. Ναι. Πρέπει να είσαι το πιο ανώμαλος άνθρωπος του κόσμου. Γιατί? Δευτέρα και σ' αρέσει. Όχι, δεν μ' αρέσει. Τότε... Αλλά... Ρε παιδί μου, εντάξει, ξεκινάει η αρχή της βδομάδας. Καλή εβδομάδα! Κάντε καλή εβδομάδα να έχουμε. Ρε Σιφρανίτο, εγώ δεν τα μπορώ τα Δευτέρα. Τα Δευτέρα είναι για να κόψεις φλέβα. Λοιπόν, έχουμε 20 Απριλίου, ρε εσύ. Πέρασε το μήνα. Πότε πήγε 20 Απριλίου? Και σε 9 μέρες. 9 μέρες, παιδιά. 2010. Madgok έρχεται το 5η συνεχόμενη χρονιά. Madgok 2015 by Aperol Spritz. Το 2010 γιατί το είπα. 2010 είπα. Η 15 είπες. 10 είπε. Βλέπετε, δεν είμαι καλά. Καμένη. Τελείως. Και τρία κεφαλικά κύτταρα που είχα όλα και όλα πάει. Τα κάψα και αυτά. Να πούμε ότι και μέσα στο Madgok και κάνουμε και το casting μέχρι 21 Απριλίου. Μέχρι 21 Απριλίου μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή τα παιδιά. Δύο από εσάς θα έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε και να κατακτήσετε την πασαρέλα του Madgok 2015 by Aperol Spritz. Αρκεί να δηλώσετε συμμετοχή στο www.athensmetromall.gr και να γίνετε εσείς το μοντέλο του Athens Metro Mall. Και για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επισκεφτείτε ή τη σελίδα του MAD www.mad.gr ή τη σελίδα μας στο Madgok www.madgok.gr ή τη σελίδα του Athens Metro Mall www.athensmetromall.gr. Και για όσους είναι designer να έχουν και γι' αυτό σε ένα διαγωνισμό να βάλουν τη δουλειά τους στη σελίδα του Madgok και αν είναι νικητής θα ψηφίσει ο κόσμος. Θα ψηφίσει ο κόσμος και θα παρουσιάσουν τη δουλειά τους στην πασαρέλα του Madgok. Πολύ σημαντικό λοιπόν αυτό. Πάμε σε ένα κομματάκι και ερχόμαστε εδώ σε λίγο να πούμε τις ειδήσεις μας, οι οποίες είναι ωραίες, χαλαρές και ανάλαφρες. Το αξίζουμε και όχι μόνο εμείς και εσείς το αξίζετε, αλλά το αξίζει και ο πρωταθλητής Ευρώπης, ο συγκεκριμένα ο Λευτέρης Πετρούνιας, ο οποίος μας έκανε περήφανους, διότι ναι. Στους Κρίκους. Διότι στους Κρίκους ήταν ο καλύτερος και βγήκε πρωταθλητής Ευρώπης. Πάμε να πούμε γρήγορα την είδησή μας, για να το σχολιάσουμε κιόλας. Ο Λευτέρης ο Πετρούνιας κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στους Κρίκους στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Ο Έλληνας γυμναστής πραγματοποίησε μια εντυπωσιακή εμφάνιση που του χάρισε την πρωτιά στο τελικό του οργάνου. Με 15.866 βαθμούς κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που διεξάγεται στο Μοντεπλιέ. Συγκεκριμένα δήλωσε, έκανε το σταυρό του, φίλησε τα μπράτσα και τους ώμους του, όπου αυτό κάνει πάντα. Έκανε αυτό ρε! Έτσι. Και ξεκίνησε υπό τους ήχους του Ζορμπά που έβαναν για να τον τιμήσουν οι διοργανωτές. Έκανε τέλεια όλες τις ασκήσεις του, έμεινε σωστά σε όλες τις ασκήσεις του σε χρόνο και κάρφωσε στην έξοδο. Ήταν τέλειος. Αναφέρει το pamesports.gr για την εμφάνισή του. Το ασημένιο μετάλλιο μοιράστηκαν ο Γάλλος και ο Ρώσος αθλητής με 15.566 βαθμούς. Πρέπει να πούμε ότι δεν είναι ο μόνος που έχει κερδίσει τώρα σε αυτούς τους αγώνες, αλλά και άλλο παιδάκι Έλληνας κέρδισε, νομίζω, πώς είναι. Είναι το χρυσό, το ασημί και το τρίτο. Και το αργυρό. Το αργυρό. Νομίζω ότι αυτό, το χάλκινο, μπράβο. Τι αργυρό! Το χάλκινο ή αργυρό το ίδιο δεν είναι. Αργυρό, τι αργυρό. Έχουμε βίντεο. Δεν έχουμε βίντεο. Αλλά εντάξει, από εδώ να πούμε στο παιδί συγχαρητήρια. Και του χρόνου να το ξανακάνει. Και όχι μόνο του χρόνου, και κάθε χρόνο έτσι να μα χαρίζει τιμέ και δόξε και μετάλλια και μα κάνει πολύ περήφανο. Όλοι πρέπει δηλαδή, να δει το παιδί. Οι αθλητέ μα κάνουν περήφανο. Αν βλέπει φωτογραφίες από όταν κάνει τις σκίσεις. Ρε παιδιά, όχι, έχει μίσες που εγώ δεν το έχω δει ούτε σε βιβλίο. Μίζες. Μίξες! Τι μίζες. Ναι. Έχει μίσες εννοείς, είναι ο άνθρωπος γυμνασμένος. Τώρα τι ναι, αλλά δεν έχει τον μπράτσο όπως όταν κάνεις εσύ και βλέπεις εδώ ένα πράγμα. Έχει ένα εδώ, άλλο εδώ, άλλο πιο μικρό εδώ, άλλο εδώ. Φαντάζεσαι να ήμουν σαν αυτόν, θα ήταν τελείως ξενερωτικό ρε. Δεν είναι ωραίο στη γυναίκα. Εμένα θα μου άρεσε, αγάπη μου. Εμένα θα μου άρεσε. Σ' άρεσε. Μωρό μου, τι.
Το άλλο χέρι ποντίκι. Από αυτό είναι καλύτερο. Περίμενε. Από αυτό. Καλέ, πώς έχω γίνει έτσι. Αυτό είναι καλύτερο. Αυτό είναι χάλια. Ναι, αυτό είναι πιο δυνατό. Λοιπόν, δώσε ένα κομμάτι. Κοιτάξτε το δικό μου. Δώσε ένα κομμάτι και το αφιερώνουμε στο Λευτέρη. Γεια σου, ρε Λευτέρη. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε στο Loca Report, είμαστε ολοζώντανα, ξέρετε εσείς τώρα που στέλνετε τα μηνυματάκια σας, Σπαρταράκι. Είσαι Σπάρτη! Δεν λέμε τώρα που μπορείτε να μας στέλνετε, τα ξέρετε. Α, να σας πω ότι το Matchbook 2015 by Aperol Spritz έρχεται. Όχι, δεν το κάνεις καλά τώρα. Έρχεται. Τώρα το έκανε. Έρχεται λοιπόν σε πολύ λίγες μέρες, συγκεκριμένα την εβδομάδα που μας έρχεται, θα έχετε κι εσείς τη δυνατότητα να δείτε αυτό το καταπληκτικό πάντρεμα της μόδας και της μουσικής. Κακάρα! Επίσης, έχω και πάρα πολύ ωραία νέα σήμερα. Πάρα πολύ ωραία νέα, διότι περιμένουμε λεφτά, παιδιά. Επιτέλους, σε αυτή τη χώρα κάποιος μας άκουσε και περιμένουμε λεφτά, λέει, ως 5 δισεκατομμύρια από τη Ρωσία. Τώρα θα σου πω εγώ κάτι. Είδα τον Αλέξη. Τώρα θα σου πω εγώ μαζί κάτι. Με τον Κοντό. Τι λεφτά θα περιμένουμε από Ρωσία, αφού η Ρωσία δεν έχει λεφτά. Όχι, λέει ότι θα κάνουν κάτι εργά τα αντίθετο. Η Ρωσία έχει λεφτά. Όχι, μην το πεις. Πώς. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Σε καλύτερη κατάσταση δεν είναι, από εμάς. Ναι. Πολύ μερικούς. Καλύτερη, θα ρω. Ξέρεις ότι η Ρωσία έχει από τους περισσότερους, πώς το λες. Χρήματα, τι. Όχι. Πλουσίους. Διαφορά μεταξύ των πλούσιο και των φτωχό. Σε όλες τις χώρες συμβαίνει αυτό. Όχι, εκεί παραπάνω. Γιατί εδώ... αυτός που είναι φτωχός είναι πάρα πολύ φτωχός και αυτός που είναι πλούσιος είναι πάρα πολύ πλούσιος. Γιατί εδώ δεν και συμβαίνει δεν υπάρχει το μεσαία τάση. Εδώ δεν συμβαίνει το ίδιο. Εσύ δεν θεωρείς εσύ τον εαυτό σου μεσαία τάση. Καλά, δεν είμαστε εγώ πλέον τα μεσαία τάση το... του Ιωχιλιάες 4 που πήγαμε στις Ολυμπιακές Αγώνες και στην Κηφισιά. Εγώ πάντως... το εξοχικό, αγάπη. Έτσι όπως είμαστε, στη φάση που είμαι, τον εαυτό μου τον κατατάσσω στην τελευταία τάξη. Έλα ρε Μαντώ, υπάρχουν ναι, πολλοί κόσμος χειρότερα να από εμάς, παιδιά. Να σου πω κάτι, ρε Συμφραντάρα. Είναι ντροπή να πούμε ότι είμαστε χαμηλή τάση τώρα. Γιατί είναι ντροπή τώρα. Να σου πω κάτι, εγώ αυτή τη στιγμή... Υπάρχουν άτομα που δεν έχουν να φάνε. Άμα με γυρίσεις ανάποδα, δεν πέφτει ευρώ από τις... Όχι, με γυρίσεις, φορά φούστα. Φορά φούστα! Μη! Όχι, όχι, όχι. Δεν έχω τσέπες γι' αυτό. Λοιπόν, άμα με γυρίσεις λοιπόν ανάποδα, δεν πέφτει φράγκο από τις τσέπες μου. Δεν πέφτει φράγκο. Και να σου πω γιατί. Γιατί πάνω. Ανήκω στη γενιά αυτών των Ελλήνων, όπου ρε φίλε, πληρώνουμε όλο το μισθό που παίρνουμε, τον πληρώνουμε στο κράτος. Δεν μας μένει και τίποτα. 540 ευρώ το δίμηνο, άντε να σου μείνει ένα και κάτι. Λέω ότι... Βάλε τα φοιτεία. Βάλε τι τους φόρους. Βάλε τον ένφια. Άσε μας. Τι... Έχεις και εσύ ένφια. Τα πάντα έχω. Τα πάντα όλα έχω. Μας κρύβεις και εξοχικό κάπου για να πληρώσεις έμφυα. Τι να κάνω, τι το και θέλαμε κι αυτό το εξοχικό. Τι το θέλαμε πια. Πού να ξέραμε τότε που το χτίζαμε ότι θα το πληρώναμε χρυσό. Εγώ τι θέλω να πω, θέλω να πω ένα πράγμα μόνο. Τι. Ειρήνη. Ειρήνη μην. Peace. For peace. Το μόνο που πρέπει να πω είναι ότι... Θα πάνε καλύτερα τα πράγματα. Τέλος πάντων, κάτσε να πούμε την είδηση, μπας και βρούμε το δίκιο μας. Η Ελλάδα λοιπόν περιμένει την άμεση προκαταβολή από την Ρωσία, 3-5 δισεκατομμύρια, που θα της επιτρέψει να πάρει περισσότερο χρόνο στη διαπραγμάτευση με τους εταίρους, αναφέρει η εφημερίδα Αγορά. Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, πρόκειται για την προκαταβολή για τον αγωγό Greek Stream, ένα έργο που φαίνεται να συμφωνήθηκε κατά τη συνάντηση του Πρωθυπουργού με τον κύριο Πούτιν. Στο ίδιο θέμα αναφέρεται το περιοδικό Spiegel, το οποίο τονίζει ότι το σχετικό μνημόνιο συνεργασίας θα υπογραφεί την επερχόμενη εβδομάδα με τον Ρώσο Πρόεδρο να ασφαλίζει την διέλευση του αγωγού μέσω Ελλάδας. Σύμφωνα λοιπόν με τον Έλληνα αξιωματούχο που επικαλείται το περιοδικό, οι υπογραφές μεταξύ Μόσχας και Αθήνας για τον αγωγό αναμένονται να μπουν το πιθανότερο την Τρίτη. Άντε Παναγία μου, κάντε όλοι το σταυρό σας, ανάψτε κανένα κεράκι, μπας και σωθούμε. Αλλά ξέρεις ποιο θα είναι μετά, Μετά θα χρωστάμε και στους Ρώσους. Θα σου πω ένα πράγμα, ότι δεν με νοιάζει εμένα τίποτα, εμένα μόνο με νοιάζει παιδιά, το... χρωστάμε μέχρι και τις Μιχαλούς. Συγγνώμη, πες το. Μα το αφήστε με, θα σου πω κάτι. Πέφτω. Εμένα το μόνο που με νοιάζει είναι το φαγητό και μου αρέσει και το φαγητό το σωστό. Γι' αυτό, παιδιά, πρέπει να μπείτε μέσα στη σελίδα του Everest στο Facebook να δείτε τι σάντουιτς που έχω ετοιμάσει εγώ, σαντουιτσάρα. Το δικό μου. Το σάντουιτς, το Loca, από το Loca Report και να δείτε τα υλικά που έβαλα, που μπορούσα να βάλω μέσα στο Sandwich Me και μετά να μπείτε μέσα στη σελίδα του MyTV στο Facebook και να πείτε τα τρία υλικά που έβαλα μέσα. Και αν τα λέτε σωστά... Μόνο τρία. Μόνο τρία υλικά. Και αν το λέτε σωστά,
Μπορείτε να φάτε το σαντουιτσάκι μαζί μου, παρέα. Έτσι λοιπόν, παιδιά, μπείτε και στο Everest όμως να μπαίνετε στο, στο Facebook μέσα στο Everest για να δείτε, να μαντέψετε τα υλικά. Λοιπόν, πάμε σε ένα μπρεκάκι, κουτσουνάρα μου, και ερχόμαστε. Σ' άρεσε το σάντουιτς. Το σάντουιτς ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο αυτό το σάντουιτς το Λόκα από τα Everest. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ έτσι, για την συμμετοχή σας. Και αφού είδατε και το βιντεάκι που μόλις παίξαμε, μπορείτε και εσείς λοιπόν να εμπνευστείτε και να μαντέψετε τα τρία υλικά. Και κάθε μέρα θα σας το θυμίζουμε εμείς και θα σας συστήσουμε και καινούργιες γεύσεις και καινούργια σάντουιτς. Λοιπόν, κουτσουνάρα μου, θέλεις να αφήσουμε την ασθένεια στην και Αιγυρία, να πάμε στο καυγά. Θες καυγά εσύ τώρα. Θέλω πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε στον καυγά κατευθείαν. Μεταξύ Ξανθές. Μεταξύ της Ραχίλ Μακρύ και της Μελέτη, της αγαπημένης μου της Ελεονάρας. Φιλάκια ρε Ελεονόρα, σ' αγαπώ, αν μας βλέπεις. Για τα ρούχα και το άλλο lifestyle των πολιτικών. Μας βλέπει. Γιατί δεν ξέρεις, μπορεί. Η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Ραχίλ Μακρύ ήταν καλεσμένη της Ελεονόρας Μελέτη στο δελτίο ειδήσεων του καναλιού Ε. Κάποια στιγμή αναφέρθηκε και η πολυσυζητημένη φωτογράφηση της Ραχίλ Μακρύ σε περιοδικό με την παρουσιάστρια να σχολιάζει αρνητικά το κόνσεπτ και το timing. Η Ραχίλ Μακρύ απάντησε στην Ελεονόρα Μελέτη πως και αυτή συμμετέχει σε lifestyle εκπομπές και φορούσε πανάκριβα ρούχα αλλά και παπούτσια. Το βίντεο με τον Ονέρ Καυγά ανέβασε η ίδια η Ραχίλ Μακρύ, παρακαλώ, στο YouTube, δίνοντας τον τίτλο «Οι προσωπικές μου επιλογές δεν μπορούν να συγχέονται με τον κοινοβουλευτικό μου βίο», ενώ στην περιγραφή αναφέρεται «Η Ραχίλ Μακρύ αντικρούει τις άνευ προηγουμένου τοποθετήσεις της Ελεονόρα Μελέτη για το τι θα πρέπει να κάνει ένας βουλευτής στην προσωπική του ζωή». Έχουμε το βιντεάκι, αγάπη μου. Έχουμε το βιντεάκι και βάλε ένα full screen, τσούκο! Έγινε ποιος το κάνει, τι καμός εκεί. Έχουμε φωνή. Μπορούν να πούνε ότι ακολουθείτε κάποια, όχι εσείς ακολουθείτε, ακολουθείτε με αλφαγιώτα, άλλοι μπορούν να πούνε ότι δεν ακολουθείτε, απλά τυχαίνει. Κάνατε κι εσείς μια πολύ έτσι ενδιαφέρουσα φωτογράφηση, τη χαρακτηρίζατε καθαρά προσωπικής άποψης και τοποθέτησης, γιατί την πολιτική σας άποψη την καταθέτετε στη Βουλή. Θέλω να σας ρωτήσω ωστόσο όμως, εάν θεωρείτε ότι η εικόνα αυτή που βγάζουν τα πολιτικά στελέχη, τα κυβερνητικά στελέχη προς την Ευρώπη και όχι μόνο, σε μια περίοδο κρίσης, σε μια περίοδο αναμονής σημαντικών εξελίξεων και αποφάσεων για το μέλλον της χώρας, ερεθίζει έτσι ώστε να αντιδράσουν αρνητικά οι Ευρωπαίοι ή όχι. Το πώς θα αντιδράσουν οι Ευρωπαίοι είναι δικό τους πρόβλημα. Όπα! Εσείς δηλαδή προσωπικά, σαν γυναίκα, δεν θα θέλετε να κάνετε μια πιο προσωπική αποκάλυψη και τοποθέτηση όταν τα πράγματα θα έχουν εξελιχθεί ευελπιστό, πιο ευχάριστα για τον ελληνικό λαό. Πώς θα το πω. Αυτό θα πούμε λιγάκι χαλαρώσει και πάρει μια ανάγκη. Τέλος πάντων, αυτές οι δύο τσακώνονται και φτάσει μια στιγμή. Εδώ περίπου, περίμενε, στον οποίο μία κουβαλάει την άλλη. Πάνω στην κουμπέτα, βλα βλα και τη λέει η Ραχίλ. Ότι και εσύ φοράς τα κούνια που... Για περίμενε. Γαλλικό site λοιπόν χαρακτήρισε ναρκισσιστικά νούμερα τα πολιτικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Ακούστε να δείτε, νούμερα είναι οι ίδιοι και αποδεικνύεται. Όπα! Νούμερα είναι οι ίδιοι. Τέλος πάντων, μπορούμε να το βγάλουμε που θέλω να μιλήσω εγώ. Παιδιά, να σας πω. Βγάλτε το ετσούκο. Καλά, καταρχήν είναι καταπληκτικό το πώς της πάει το κίτρινο της Ελεονόρα Μελέτη. Συγγνώμη, έπρεπε να το πω αυτό, την έβλεπα. Μπορώ να πω εγώ κάτι. Αλλά της πάει πάρα πολύ. Και να σου πω και κάτι, ρε Σιφρανιτάρα. Θέλω να μου πεις εάν θεωρείς ότι το σχόλιο της Μελέτη ήταν άκυρο. Δεν ήταν καθόλου άκυρο. Γιατί? Γιατί δεν είναι καθόλου άκυρο, γιατί ο κόσμος, όταν βλέπει το πολιτικό τώρα στα παπέλ κλισέ, στα τέτοια. Ναι. Αυτό δεν το έχει δει ποτέ, ούτε με στην εποχή του Παπανδρέου και την άλλη και το άλλο. Το να φοράνε ακριβά ρούχα. Όχι. Ποιο? Να είναι στο εξώφυλλο από το περιοδικό. Όπως να ήταν... Τώρα πάμε να πούμε ονόματα. Φταίει για όλο ο Βαρουφάκης. Άκουσε με ένα λεπτό που θέλω να το πω σοβαρά. Και από εδώ θέλω να στέλνω το μήνυμα στην κυρία Ραχίλ Μακρύ. Πρώτα απ' όλα. Το ξέχασες. Όχι. Το απλά, σκέφτεσαι όχι, τι να απλά σκέφτομαι για να μην το πω βαριά. Θα το πω στα ισπανικά. La mona un que se vista de seda, mona se queda. Δηλαδή, το μαϊμού και φόρεμα με τάξη να φοράει, μαϊμού θα είναι. Ευτυχώς που το είπε στα ισπανικά και δεν το καταλάβαμε. Όχι, αλλά δηλαδή. Το πράγμα είναι. Τώρα, αυτή την γυναίκα, ότι πρέπει να καταλάβει είναι ότι ο πληθυσμός της Ελλάδας του ενδιαφέρει τον πολιτικό σαν πολιτικό, όχι σαν lifestyle. Και με τέτοια φωτογράφηση ότι δείχνει είναι ότι είναι μόνο και μόνο για τα μάτια του φακού και όχι για κάτι άλλο. Γιατί εγώ δεν την έχω ακούσει ποτέ ούτε μία φορά.
ούτε μια φορά να μιλήσουν για αυτή την γυναίκα για κάτι που δεν θα είναι. Ή το ρούχο, ή ότι έχει κάνει τατού, ή ότι έχει κάνει εξώφυλλο για lifestyle. Και μη μου πεις τίποτα. Και δεν είναι καμία αυτή γυναίκα για να κρίνει την Ελεονόρα Μελέτη σαν δημοσιογράφος, γιατί του είπε και της πρόσβαλε ότι δεν ήταν και δημοσιογράφος. Ότι άλλο ήταν να την παρουσιάστρια και το δημοσιογράφο. Και Μελέτη είναι δημοσιογράφο. Και κάτι άλλο τελευταίο που θέλω να πω. Ότι από την στιγμή που ο λαός την έχει βάλει σε μια θέση για την οποία κάθε μήνα παίρνει παραπάνω από 6 χιλιάρικα. Θα πρέπει να βγαίνει με κουράγια. Όχι. Θα έπρεπε να κάνει τουλάχιστον τη δουλειά του, να κάνει η δουλειά του μόνο και μόνο και να μην κάνει τέτοια πράγματα όπως περνάει η χώρα τώρα, η κατάσταση που περνάει. Κοίταξε, τέλος. Να σου πω κάτι. Εγώ θεωρώ λίγο. Και δεν ξέρει και να ποσάρει που είναι σαν, είναι σαν σίδερο. Θεωρώ λίγο την απάντηση. Όχι, μια χαρά ήταν, ρε φίλε, όχι και έτσι. Άσε μας τώρα. Θεωρώ την απάντηση που έδωσε στην Ελεονόρα Μελέτη λίγο άτοπη για το εξής. Τη ρώτησε καθαρά δημοσιογραφικά ότι θεωρείτε παρόλο που η χώρα έχει τέτοια προβλήματα θα πρέπει ας πούμε να φωτογραφίζεστε με τα ακριβά συνολάκια π.χ. και με τα τακούνια, όλα αυτά τα ακριβά τα παπούτσια μπλα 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 μπλα. Και της αντέστρεψε το ερώτημα και της είπε ότι γιατί εσείς που έχετε ντυθεί ξέρω εγώ με τα ακριβότερα και που κι εσείς φοράτε παπούτσια, ξέρω εγώ ακριβά. Okay, ήταν άτοπο. Στην ουσία δεν απάντησε στο ερώτημα και επειδή την είδα λίγο επιθετική την κυρία Μακρύ, θα έλεγα να πιείτε κανένα τίλιο. Δεν έχει λόγο. Πώς είναι, δεν. Λίγο τα νεύρα. Πώς είναι, δεν έχει λόγους. Πώς είναι αυτό, ότι δεν έχει. Πώς να απαντήσει, δεν ξέρει. Δεν ξέρει, είναι μόνο με φωνές και άγρια. Τέλος πάντων, πάντως στη φωτογράφηση, παιδιά, βγήκε πιο όμορφη από ποτέ. Τώρα γιατί. Δεν νομίζω να ήταν Photoshop. Πάμε σε ένα break και ερχόμαστε. Βλέπει. Πάρε το πλάνο το παπούτσι. Πάρε πλάνο το παπούτσι. Με δανεικά τα βγάζουμε, παιδιά. Δεν έχουμε να φάμε. Και χωρίς κάλτσα, γιατί δεν έχουμε να πάρουμε λεφτά. Ναι, ναι, τα βλέπεις εδώ τα τσίτια που φοράμε, τα φορεματάκια. Δανεικά είναι και αυτά, όλα, όλα. Δεν έχουμε. Πού την κεφαλήν κλείνε! Όχι, πρέπει να πούμε ότι στην τηλεόραση δεν είναι ότι φαίνεται ότι τα περισσότερα ρούχα είναι. Παιδιά, μην ψαρώνετε. Είναι ρούχα που παίρνουμε δελτίο. Χορηγίες από εταιρείες και χορηγίες. Δηλαδή, η κυρία Ραχίλ καλύτερα να πάει στα κάγκελα αυτή που πήγε να φωνάξει παρά να πάει στα πλάτο και τέτοια, να, τουλάχιστον να κάνει κάτι. Τέλος πάντων, λοιπόν, ας μην το σχολιάσουμε περαιτέρω. Απολύτως! Κατάλαβε ο κόσμος. Και το θέμα είναι ότι εγώ συμπαθώ πιο πολύ μία πλευρά παρά την άλλη και κράσω την πλευρά που συμπαθώ. Λοιπόν, πάμε στο Μαρκ Ζούγκερμπεργκ ή να πάμε στη. Και στο Ζούγκερμπεργκ. Πες στο Ζούγκερμπεργκ. Πάμε στο Ζούγκερμπεργκ. Λοιπόν, ο Μαρκ Ζούγκερμπεργκ υπερασπίζεται λοιπόν το internet.org. Ακούστε. Στον απόϊχο της απόρριψης της πρωτοβουλίας του Facebook internet.org που δίνει δωρεάν ασύρματο ίντερνετ από αέρος σε περιοχές που δεν διαθέτουν μέσα σύνδεση στο διαδίκτυο από αρκετές ινδικές εταιρείες με την αιτιολογία ότι παραβιάζει τις αρχές της ουδετερότητας του διαδικτύου, ο ιδρυτής του Facebook μίλησε δημοσίως και με αυστηρό τόνο για το γεγονός. Με πρόθεση να υπερασπιστεί την ιδέα του, ο Mark Zuckerberg ανέφερε ότι ναι μεν το internet.org δίνει πρόσβαση σε προκαθορισμένα site όπως το Facebook, τη Wikipedia και ορισμένους ιστότοπους ειδησιογραφικών δικτύων, αλλά αυτό δεν έρχεται σε σύγκρουση με τις αρχές του neutrality. Για την παροχή πρόσβαση στο δίκτυο θα ήταν χρήσιμο κάποιες υπηρεσίες να είναι δωρεάν. Εάν κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να πληρώσουν για να συνδεθούν, είναι καλύτερο να τους παρέχεται έστω και κάποια περιορισμένη πρόσβαση από το να μην έχουν καθόλου. Έλα! Ξυπνήστε! Την είπα την είδηση, ρε! Έλα, Φρανίτο, έλα, είμαστε στον αέρα, σήκω. Ρε, παιδιά, τι έπαθε, ψόφισε. Σήκω, καλέ. Καλέ! Να σου πω, δώσε ένα break μέχρι να ξυπνήσω εδώ τον πεθαμένο. Και με στεναχωρεί που τα γάλια μου λείπεις. Με στεναχωρεί ο ερωτάς σου αλήτης. Και εσύ δεν έρχεσαι. Γεια σου μωρή Σταγάρα. Με στεναχωρεί και καπνίζω και πίνω. Γεια σου ρε Σταν, για σέναν η ζωή. Μ' αρέσει, πολύ μ' αρέσει το τραγούδι σου. Πολύ μ' αρέσει, Μπράβο, μπράβο. Θα το λέω και θα το ξαναλέω, διότι το βάζω στη διαπασόνη στο αυτοκίνητο και χτυπιέμαι έτσι. Είσαι γαζοκάψωνας και ακούστε Σταν. Είμαι γαζοκάψωνας, ναι. Τι είναι αυτό? Αυτό που είναι η Ραχίλ Μακρύ. Είμαι γαζοκάψωνας και ακούω Παντελή. Α, όχι. Εγώ δεν τρέχω.
Δεν τρέχω. Α, γαρσονιά. Πηγαίνω σιγά σιγά. Εγώ έχω γαρσονιέρα. Είπαμε. Είπαμε, καλύτερα να φτάσουμε 5-10 λεπτά στον προορισμό μας αργότερα παρά να τρέχουμε και να είμαστε καζοφωνιάδες. Λοιπόν, παιδιά. Είναι πρόβλημά τους. 2015, by Aperol Spritz, έρχεται για τα μάτια σας και μόνο 29 Απριλίου. Το μεγαλύτερο πάντρεμα της μουσικής και της μόδας είναι εδώ για σας, με παρουσιάστρα φυσικά την Κάτια τη Ζιγούλη. Εμείς αυτά είχαμε να πούμε. Όχι, όχι, κάτι πολύ ενδιαφέρον που ενδιαφέρει πάρα πολύ τα παιδιά και είναι και νοστιμότατο. Για πες. Όχι, θα πω και για το Madwalk, περίμενε. Α, νόμιζα ότι θα ήθελα. Όχι, επειδή και εσύ και φέτος δεν θα περπατήσουμε στην Πασαράλα, ψάχνουν ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Ναι. Ένα διαγωνισμό που έχει οργανώσει το Athens Metro Mall. Και είναι μέχρι 21 Απριλίου να κάνετε εσείς εκεί το αίτημα για να μπείτε μέσα σε αυτό το κάστρο. Και αυτοί που είστε σχεδιαστές να στέλνετε και τη δουλειά σας εδώ στο MAD και θα μπείτε στο διαγωνισμό για να είστε του new designer του MAD 2015 by Aperol Spritz. Και κάτι άλλο. Ας αρέσει να τρώτε ζεστά, να πάτε στα Everest. Γιατί έχω ετοιμάσει εγώ το Loka Sandwich που είναι το πιο ωραίο από όλα. Μουκιά και συγχώριο, παιδιά. Να μπείτε μέσα στη σελίδα τα Everest στο Facebook να δείτε τα υλικά. Ή και μια φορά που θα δείτε τα υλικά, μπαίνετε στη σελίδα του MAD και πρέπει να πείτε τα τρία υλικά που έβαλα στο sandwich blog. Και μπορείτε δείτε να φάτε τη φωτογραφία, μαζί. Δείτε τη φωτογραφία και εμπνευστείτε και δείτε εσείς τα τρία συστατικά που μπορεί να έχει βάλει μέσα ο Φραντάκης στο sandwich του για το πιο Loka sandwich. Λοιπόν, εμείς τελειώσαμε. Θα τα πούμε αύριο 1:30 ολοζώντανα εδώ παρεούλα σας. Στις 7 και κάτι στην Κύπρο και... Τι είπες? Στην Κύπρο λέω και... Η ποιο μας λείπει. Α, 8 και το μπεστό! Κιά, ναι μου. youtube.com μάθετος. Μάθε το κι εσύ, κάθετος Mad TV Greece, για να δείτε τα βιντεάκια και τα επεισόδια που χάσατε. Άντε φιλάκια, τα λέμε αύριο! Ciao.